κύριος Σαδάμ Ιωαννίδης είναι του ομίλου. Δεύτερη γενιά. Τρίτη γενιά. Τρίτη γενιά. Ακόμη καλύτερα. Κυρίες και κύριοι, θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τα μέλη και τον πρόεδρο του Επιμελητηρίου για την πρωτοβουλία και την οργάνωση της σημερινής εκδήλωσης που αφορά την επανεκκίνηση της επιχειρηματικότητας στον νομό Κοζάνης. Θεωρώ πολύ σημαντική την οργάνωση ενός τέτοιου συνεδρίου, γιατί έχουμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε απόψεις, να προβληματιστούμε και να βρούμε μαζί λύσεις για το μέλλον του τόπου μας. Βρίσκομαι σήμερα εδώ εκπροσωπώντας την εταιρεία μας Ιωαννίδης ΑΕ. Είμαστε μια οικογενειακή επιχείρηση, η οποία δραστηριοποιείται στον κλάδο του λιανικού εμπορίου από το 1969. Δραστηριοποιούμαστε στον κλάδο των ηλεκτρικών ειδών, επίπλων και επίπλων κουζίνας, ενώ από το 1992 είμαστε αντιπρόσωποι των μαρκών Volkswagen και Audi στον νομό Κοζάνης. Διαθέτουμε εγκαταστάσεις σε Κοζάνη και Πτολεμαΐδα και απασχολούμε συνολικά 45 ανθρώπους. Η κρίση την οποία διανύουμε τα τελευταία χρόνια μπορεί να τη δει κανείς επιχειρηματικά με δύο όψεις. Είτε να επιλέξει να παραμείνει παθητικός δέκτης των γεγονότων και να συρρυκνώνει συνεχώς τη θέση του, είτε να γίνει ενεργητικός παίκτης αντιμετωπίζοντας τις προκλήσεις της εποχής. Ο κλάδος των ηλεκτρικών ειδών διέπεται από πολύ έντονο ανταγωνισμό και από αποπληθωρισμό. Συναντήσαμε δηλαδή τη συνεχή τάση για μείωση των τιμών. Συνεπώς, επιλέξαμε τον δεύτερο δρόμο προκειμένου να μπορέσουμε να σταθούμε όρθιοι, και αυτό βεβαίως το οφείλουμε και στους ανθρώπους μας που ήταν δίπλα μας στην προσπάθεια αυτή και θέλω να τους ευχαριστήσω για αυτό. Ο ανταγωνισμός μας έκανε καλό. Γίναμε καλύτεροι, βελτιώσαμε τις υπηρεσίες μας, επανεπενδύσαμε στα καταστήματα και στις εκθέσεις μας. Ο κλάδος του αυτοκινήτου γνώρισε σημαντική ανάπτυξη για τη χώρα, δυστυχώς όμως τα τελευταία χρόνια έχει κατακαιρματιστεί. Είναι ένας κλάδος ο οποίος εξαρτάται από πολιτικές επιλογές και αποφάσεις, μπορεί όμως να αποφέρει πολύ σημαντικά έσοδα στο κράτος. Σε εποχές κρίσης όπως τώρα, το πιο σημαντικό είναι να καταφέρουμε να παραμείνουμε ζωντανοί. Ο παππούς μου έλεγε ότι το εμπόριο αρρωσταίνει, δεν πεθαίνει. Σήμερα όμως βρισκόμαστε εδώ για να συζητήσουμε μαζί τις προτάσεις και τις προοπτικές για τον τόπο και για το μέλλον των επιχειρήσεών του. Ο νομός Κοζάνης αποτελεί το μεγαλύτερο ενεργειακό κέντρο της χώρας και γνώρισε σημαντική ανάπτυξη τα προηγούμενα χρόνια, καθώς ο δημόσιος τομέας απασχολεί το μεγαλύτερο μέρος του πληθυσμού. Η ανάπτυξη αυτή προέκυψε κυρίως από τη διόγκωση του δημοσίου, ενώ τα εισοδήματα των πολιτών έπεφταν απευθείας στην κατανάλωση. Η κατανάλωση αυτή δημιούργησε και ανέπτυξε τις περισσότερες επιχειρήσεις στον νομό Κοζάνης. Οι επιχειρήσεις εμπορεύονται κυρίως προϊόντα εισαγόμενα, τα οποία εξαρτώνται από το εισόδημα των καταναλωτών. Ένα εισόδημα όμως το οποίο στα χρόνια της κρίσης έχει συρρυκνωθεί σημαντικά, και έτσι λοιπόν αυτή τη στιγμή ο νομός μας εμφανίζεται από τους πιο προβληματικούς στην Ελλάδα. Είναι κρίσιμο πλέον σε αυτό το σημείο να εξετάσουμε την προοπτική του. Τα ενεργειακά αποθέματα είναι πεπερασμένα και μπορεί να τελειώσουν μάλιστα νωρίτερα από αυτό που έχουμε υπολογίσει. Πρέπει λοιπόν να προλάβουμε τις εξελίξεις πριν μας προλάβουν αυτές. Ακούσαμε χθες από τον Δήμαρχο ότι μέχρι το 2030 θα παραμείνουν μόλις 2 μονάδες της ΔΕΗ, θα χαθούν περίπου 1.600 θέσεις εργασίας, ενώ εμφανιζόμαστε πρώτοι σε ποσοστά ανεργίας. Συνεπώς, το βλέμμα μας πρέπει να είναι ήδη στραμμένο στο μέλλον και να θέσουμε από τώρα τις δομές για μια βιώσιμη ανάπτυξη. Θα ήθελα να δανειστώ μια φράση του Φίλιπ Κότλερ όταν μιλούσε για το μάρκετινγκ, λέγοντας ότι ο ρυθμός της αλλαγής είναι τόσο ταχύς που η ικανότητα του να αλλάζει κανείς γίνεται πλέον ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Βρισκόμαστε σαν χώρα σε ένα κομβικό σημείο όπου δεν υπάρχουν περιθώρια αποτυχίας. Πρέπει όμως πάνω απ' όλα να προσπαθήσουμε να αλλάξουμε και εμείς οι ίδιοι την οτροπία μας. Το 2016 δυστυχώς θα είναι ακόμη ένα εφεσιακό έτος για τη χώρα, όπου στην καλύτερη των περιπτώσεων θα βρεθούμε περίπου όπου ήμασταν το 2014. Δυστυχώς όμως θα έχουμε ένα πολύ χαμηλότερο διαθέσιμο εισόδημα εξαιτίας των πρόσθετων φόρων και περικοπών. Τα τελευταία 6 χρόνια η Ελλάδα έχει χάσει 1 εκατομμύριο θέσεις εργασίας. Πάνω από τις μισές προέρχονται από τους κλάδους της κατασκευής, του λιανικού εμπορίου και του χονδρικού, τη μεταποίηση, ενώ ολόκληροι τομείς όπως το real estate έχουν εξαφανιστεί. Κατά την άποψή μου, οι βασικοί πυλώνες ανάπτυξης της χώρας είναι 3. Η ναυτιλία, ο τουρισμός, η γεωργία, η κτηνοτροφία, κοινώς ο πρωτογενής τομέας. Δυστυχώς για τα δύο πρώτα δεν μπορούμε να πούμε πολλά για την περιοχή μας, μπορούμε όμως να πούμε πολλά για τον πρωτογενή τομέα. Παράγονται στον τόπο μας εξαιρετικά προϊόντα, μεταξύ των οποίων κρασιά της Χιάτιστας, όσπρια στο Βόιο, τυροκομικά προϊόντα στα Λεύκαρα, μήλα και κεράσια στους πύργους του Λεμαΐδας, αρωματικά φυτά, τσάι, λεβάντα, αρτοσκευάσματα, μέλι και φυσικά ο περίφημος κρόκος Κοζάνης. Ευνοούνται σημαντικά από τις καλές κλιματολογικές συνθήκες.
Μπορούμε λοιπόν να παράξουμε ένα εξαιρετικό προϊόν, αλλά αυτό το οποίο χρειαζόμαστε είναι ποσότητες και ένα καλό δίκτυο διανομής. Πριν από 3 χρόνια περίπου, επισκεφθήκαμε με τον πατέρα μου την επιχείρηση του καλού μας φίλου Γιάννη Παπαϊορδανίδη στο Βόλιο. Μου έκανε φοβερή εντύπωση όταν μου είπε ότι το 91% της φακής που καταναλώνεται στη χώρα εισάγεται. Αυτό λοιπόν δείχνει τα τεράστια περιθώρια ανάπτυξης που μπορούν να έχουν οι επιχειρήσεις που ασχολούνται με την αγροτική παραγωγή, δείχνει όμως ότι πρέπει και εμείς οι ίδιοι, σαν λαός, να αλλάξουμε τις καταναλωτικές μας συνήθειες. Θα πρέπει λοιπόν να δείχνουμε προτίμηση στα ελληνικά προϊόντα, γιατί έτσι θα καταφέρουμε η χώρα να αρχίσει να τρέφεται και να μην φεύγει συνάλλαγμα στο εξωτερικό. Επιπρόσθετα, σκεφτείτε ότι ο παραγωγός αυτός, λόγω της αυξημένης ζήτησης, θα επανεπενδύσει τα κεφάλαια του, τα κέρδη του, μεγαλώνοντας την παραγωγή του, προκειμένου να εξυπηρετήσει τη ζήτηση αυτή και φυσικά θα δημιουργηθούν νέες θέσεις εργασίας. Όπως λέμε λοιπόν ότι πρέπει να στηρίζουμε την τοπική οικονομία και τα χρήματα να παραμένουν στον τόπο μας, έτσι λοιπόν πρέπει να φροντίζουμε και τα χρήματα να παραμένουν στη χώρα μας. Δυστυχώς όμως σήμερα εισάγουμε ακόμα και το μεγαλύτερο μέρος των αναγκών μας σε κρέας. Κατά το προηγούμενο διάστημα, το άνοιγμα των αγορών λειτουργήσε υπέρ των εισαγωγών σε βάρος της ελληνικής παραγωγής. Τη δεκαετία του 80, περίπου το 80% των προϊόντων ήταν ελληνικής κατασκευής και συναρμολόγησης, ενώ σήμερα η αναλογία αυτή έχει στραφεί υπέρ των εισαγόμενων. Θα πρέπει λοιπόν από εδώ και πέρα όσοι μπορούμε να ασχοληθούμε με το εξαγωγικό εμπόριο. Επιχειρηματική εξωστρέφεια σημαίνει αύξηση των εξαγωγών. Πρέπει λοιπόν να καταφέρουμε να δώσουμε αξία στη γη μας και όχι μόνο αυτό, αλλά να προσδώσουμε και υπεραξία στο προϊόν με μια καλή και ελκυστική συσκευασία. Δεν αρκεί, κυρίες και κύριοι, να έχεις μόνο ένα καλό προϊόν, πρέπει να μπορείς να το κάνεις και ελκυστικό στον καταναλωτή. Επομένως, ένα καλό μοντέλο ανάπτυξης για τον τόπο μας είναι να επικεντρωθούμε στην αγροτική παραγωγή και στην προώθηση των τοπικών προϊόντων. Είναι καιρός όμως να διεκδικήσουμε και από τις αλυσίδες των σούπερ μάρκετ που έχουν εγκατασταθεί στην περιοχή μας την προβολή και την διάθεση αυτών των τοπικών προϊόντων και μάλιστα σε περίπτωση σημείο στο ράφι. Στην κατεύθυνση αυτή μπορεί να συνεισφέρει ακόμη και η τοπική αυτοδιοίκηση. Θέλω να κάνω μία πρόταση, γιατί η τοπική αυτοδιοίκηση καθημερινά πραγματοποιεί επαφές με φορείς από όλη την Ελλάδα. Φανταστείτε λοιπόν σε όλους αυτούς τους ανθρώπους να τους δίναμε σαν ένα δώρο καλωσορίσματος ένα πακέτο με τα προϊόντα της Δυτικής Μακεδονίας. Θα πετυχαίναμε να γίνουν αμέσως γνωστά σε όλη την Ελλάδα. Πιστεύω ότι ο παραγωγός θα πρέπει να αφοσιωθεί αποκλειστικά στη διαδικασία της παραγωγής και στην ποιότητα του προϊόντος του. Θα πρέπει να πληρώνεται καλά και να πληρώνεται στην ώρα του. Οι έμποροι από την άλλη μεριά και οι συνεταιρισμοί θα πρέπει να προωθούν τα προϊόντα αυτά τόσο στο εσωτερικό όσο και στο εξωτερικό της χώρας. Ας θυμηθούμε το παράδειγμα του Βελβεντού και του Κρόκου. Ο ίδιος όμως ο Πρωθυπουργός της χώρας πιστεύω ότι θα έπρεπε να βρίσκεται σε εκθέσεις, όλες τις διεθνείς εκθέσεις που παρουσιάζονται τα ελληνικά προϊόντα, στηρίζοντας το κατάστημα που λέγεται Ελλάδα. Το κατάστημα αυτό όμως, να μην ξεχνάμε ότι έχει και μια εξαιρετικά καλή γεωγραφική θέση, την οποία πολλοί βόρειοι λαοί ζηλεύουν. Όταν λοιπόν ο Πρωθυπουργός διαπραγματεύεται το δανεισμό της χώρας, την ίδια στιγμή ένα επιτελείο ανθρώπων, πολιτικών μηχανικών, αρχιτεκτόνων θα πρέπει να βρίσκεται σε ένα άλλο γραφείο και να πουλάει και να εκθέτει μάλλον μακέτες και να πουλάει στους ξένους την εξοχική κατοικία. Μια οργανωμένη όμως εξοχική κατοικία. Ένα νοικισμό για τους Γάλλους, ένα νοικισμό για τους Γερμανούς, ένα νοικισμό για τον κάθε ένα. Έτσι λοιπόν μπορούμε, παρόλο που δανειζόμαστε, να φέρουμε το συνάλλαγμα από έξω. Όταν οι πολιτικοί λοιπόν καταφέρουν να πείσουν 1 εκατομμύριο πολίτες της Αθήνας, 10.000 πολίτες της Κοζάνης να επιστρέψουν στον τόπο καταγωγής τους και να ασχοληθούν με την παραγωγή, εμείς θα είμαστε έτοιμοι να τους βοηθήσουμε προωθώντας τα δικά μας προϊόντα. Έτσι θα κερδίσουμε το στίχημα για το μέλλον των επιχειρήσεων και της χώρας. Το εμπόριο είναι η κινητήριος δύναμη της οικονομίας. Προσωπικά δεν γνωρίζω την αγροτική παραγωγή. Σαν έμπορος όμως, αυτό που έμαθα να κάνω καλά είναι να διαχειρίζομαι και να προωθώ τα προϊόντα. Σήμερα, κύριε, μιλάμε όλοι για ανάπτυξη. Ανάπτυξη όμως σημαίνει επενδύσεις. Οι επενδύσεις χρειάζονται κεφάλαια και χρειάζονται και ιδιωτική πρωτοβουλία. Χρειάζονται τους επιχειρηματίες και τους ανθρώπους τους. Οι επενδύσεις μπορούν να είναι είτε νέες είτε επανεπενδύσεις από τις ήδη φυστάμενες επιχειρήσεις. Προκειμένου όμως ο επιχειρηματίας να επενδύσει και να θεωρεί μια χώρα ελκυστική και φιλική, χρειάζονται 2 βασικά πράγματα. Πρώτον, σταθερό και λογικό φορολογικό καθεστώς. Σταθερό γιατί πρέπει να το επιτρέπει να σχεδιάζει, να οργανώνεται, να προβλέπει, να προγραμματίζει το μέλλον. Λογικό
γιατί πρέπει να του επιτρέπει την επανεπένδυση, να του δίνει κίνητρο ώστε να γίνει καλύτερος και να επεκτείνει τη δραστηριότητά του. Πρότασή μου λοιπόν είναι οι αρκετά μειωμένοι φορολογικοί συντελεστές από αυτό το οποίο ζούμε σήμερα, γιατί σήμερα πολλοί ελεύθεροι επαγγελματίες και δεν έχουν άδικο αισθάνονται το κράτος σαν συνέτερο στην ίδια τους την επιχείρηση. Αυτό δυστυχώς λειτουργεί σαν ένα αντικίνητρο. Άρα λοιπόν προτείνω μειωμένους φορολογικούς συντελεστές με ένα όμως αυστηρό πλαίσιο και σωστά δομημένους φοροεισπρακτικούς μηχανισμούς. Δεν έχει καμία αξία ένας φόρος εάν δεν μπορεί να εισπραχθεί, αν δεν μπορεί να πληρωθεί από τον κόσμο και κυρίως αν δεν είναι συνεπείς εξίσου όλοι οι πολίτες απέναντι στο κράτος. Γιατί δυστυχώς ακόμη και σήμερα κάποιοι επιλέγουν να μην είναι συνεπείς. Δεν είπα δεν μπορούν, υπάρχει αυτή η κατηγορία που είναι απόλυτα λογική, κατανοητή και σεβαστή. Εμφανίζονται όμως και κάποιοι πλέον οι οποίοι από άποψη, αν θέλετε, ή από ιδεολογία επιλέγουν να μην πληρώσουν. Ταυτόχρονα την ίδια στιγμή όμως επιβαρύνουν τη θέση του συνεπή πολίτη. Και ένα δεύτερο. Θεωρούν εκείνη τη στιγμή ότι κάτι κερδίζουν. Αυτό το οποίο κερδίζουν είναι αποκλειστικά και τελείως προσωρινό. Γιατί αν η χώρα καταρρεύσει τελείως, όλα αυτά που νομίζουν ότι κερδίζουν δεν έχουν καμία αξία. Το δεύτερο που χρειάζεται ένας επιχειρηματίας είναι να μειωθεί σημαντικά η γραφειοκρατία. Ακούσαμε χθες από τον κύριο Πλακεντά που μας είπε ότι για αδειοδότηση για ένα λατομείο χρειάστηκαν περίπου 12 μήνες. Θέλω επίσης να σας αναφέρω και ένα προσωπικό μου βίωμα. Πραγματοποίησα τις μεταπτυχιακές μου σπουδές στο Λονδίνο και κατά τη διάρκεια αυτών είχα μία ιδέα για να κάνω μία δουλειά. Το πρώτο λοιπόν βήμα που έπρεπε να κάνω ήταν να βρω έναν λογιστή, τον οποίο παρεπτόντως το βρήκα μέσα από τη σχολή μου. Έπρεπε να προχωρήσω στη σύσταση μιας εταιρείας. Έκανα την αίτηση Παρασκευή μεσημέρι και Τετάρτη μεσημέρι, σε 3 εργάσιμες ημέρες, είχα το πιστοποιητικό στα χέρια μου. Έκπληκτος με απορία ρώτησε τον λογιστή μου πώς είναι δυνατόν, γιατί στην Ελλάδα το σύστημα το έχουμε μάθει αλλιώς. Ότι πρέπει να έχεις τον τάδε γνωστό, να έχεις εκείνη την καθοδήγηση για να μπορέσει η δουλειά σου να γίνει λίγο νωρίτερα. Το ότι θα αργήσεις είναι δεδομένο. Και ο άνθρωπος μου απάντησε ότι θέλουμε να έχουμε ένα τέτοιο πλαίσιο ώστε να μπορείς εσύ που έχεις μια ιδέα να κάνεις μια επιχείρηση σε αυτή τη χώρα. Κυρίες και κύριοι, ενώ προεκλογικά ακούμε όλοι ότι η ιδιωτική οικονομία, η μικρομεσαία επιχείρηση είναι η ραχοκοκαλιά της οικονομίας, μετεκλογικά το κράτος εμφανίζει μια αδικαιολόγητη και απόλυτα εχθρική στάση απέναντί μας. Μια στάση η οποία είναι αντικίνητρο για οποιαδήποτε μορφή επιχειρηματικότητας. Το βιώσαμε το καλοκαίρι όταν μετά τα capital controls 60.000 επιχειρήσεις περίπου έφυγαν από τη χώρα. Τον Ιανουάριο του 2016, 1.690 επιχειρήσεις έκλεισαν τα αφημί τους. Οι υπουργοί, κατά την άποψή μου, αντιλαμβάνομαι ότι δεν μπορούν, αλλά σήμερα θα έπρεπε να είναι εδώ. Σήμερα θα έπρεπε να είναι εδώ να μας ακούσουν, να ακούσουν τα προβλήματά μας, να ακούσουν την αγωνία και τον προβληματισμό μας για το μέλλον. Πρέπει επιτέλους να καταλάβουν ότι δεν γίνεται κάθε φορά όπου τα νούμερα δεν βγαίνουν, το μάρμαρο να το πληρώνει ο ιδιωτικός τομέας και οι άνθρωποι οι οποίοι απασχολούνται σε αυτόν. Κάθε φορά όπου ένας δημόσιος οργανισμός κλείνει, κατεβαίνουν όλοι στον δρόμο και πολύ καλά κάνουν. Θα χαιρόμουν όμως εάν έκαναν το ίδιο και για όλες αυτές τις επιχειρήσεις και για όλους αυτούς τους ανθρώπους στα χρόνια της κρίσης, σας ανέφερα πριν 1 εκατομμύριο, οι οποίοι έχασαν τις θέσεις εργασίας τους. Ο ιδιωτικός τομέας μπορεί να αποτελέσει το οξυγόνο και τη διέξοδο της ελληνικής οικονομίας. Όταν αναφερόμαστε όμως στη λέξη επιχειρηματίας και ιδιωτικός τομέας, δεν εννοούμε, κύριε, τα μεγάλα τζάκια των Αθηνών. Στην Ελλάδα η λέξη επιχειρηματίας είναι μια λέξη ποινικοποιημένη. Αναφερόμαστε στη μικρή, στη μεσαία, στη μικρομεσαία επιχείρηση. Τις επιχειρήσεις της επαρχίας, των ανθρώπων του μόχθου, της Ελλάδας που έχει όνειρα, προσδοκίες και θέλει να δημιουργήσει. Αναφερόμαστε στην Ελλάδα της προόδου. Ο κάθε ένας από εμάς, μέσα από αυτή την αίθουσα, αν θέλει, μπορεί να γίνει επιχειρηματίας. Αρκεί να έχει μια ιδέα που να είναι εφαρμόσιμη και φυσικά να είναι διατεθειμένος να αναλάβει το ρίσκο. Γιατί επιχειρώ, αυτό σημαίνει. Είμαι διατεθειμένος να αναλάβω και το ρίσκο. Δουλειές χωρίς χρήματα δεν γίνονται όμως. Χρειάζονται κεφάλαια. Άρα λοιπόν πρέπει να αποκατασταθούν πλήρως οι μηχανισμοί χρηματοδότησης στην οικονομία, ξεκινώντας με την εμπιστοσύνη μας στο τραπεζικό σύστημα. Στον κόσμο των επενδύσεων, το κλειδί είναι η εμπιστοσύνη. Η έννοιά της αποτελεί τη βάση, το θεμέλιο πάνω στο οποίο μπορεί να οικοδομηθεί η επιτυχία. Η Ελλάδα δυστυχώς αυτή τη στιγμή πάσχει από έλλειμμα εμπιστοσύνης εντός και εκτός των συνόρων. Οι πολίτες δεν εμπιστεύονται το κράτος και το τραπεζικό σύστημα, με συνέπεια να κρατούν τα χρήματά τους εκτός. Αυτή τη στιγμή βρίσκονται περίπου 110 δις μέσα στο τραπεζικό σύστημα. Μην ξεχνάμε όμως ότι άλλα τόσα περίπου έχουν φύγει έξω από αυτό, 40 δις μόλις το πρώτο εξάμηνο του 2015, τα τελευταία χρόνια. Αυτά τα χρήματα είναι σε σπίτια, σε θηρίδες, σε καταθέσεις, στο εξωτερικό.
Όμως, εκεί που βρίσκονται αυτή τη στιγμή δεν έχουν καμία απολύτως αξία, γιατί δεν κινούν τίποτα. Υπάρχει όμως ένα τεράστιο κεφάλαιο, το οποίο είναι έτοιμο να χρηματοδοτήσει την επανεκκίνηση της χώρας. Δεν αισθάνομαι καλά όταν σε συζητήσεις με ελεύθερους επαγγελματίες της περιοχής μου, με ανθρώπους νέους στην ηλικία μου, όταν μιλάμε για δουλειές, θέλουν να επανεπενδύσουν, θέλουν να ξεκινήσουν μια νέα δουλειά και να μην μπορούν να βρουν πρόσβαση στο τραπεζικό σύστημα. Λάβετε όμως υπόψη ότι τα χρήματα των Κοζανιτών, των τολεμαδιωτών, των κατοίκων του νομού Κοζάνης, αυτή τη στιγμή βρίσκονται στις 4 συστημικές τράπεζες. Τα χρήματά τους όμως τα διαχειρίζονται οι διοικήσεις των Αθηνών, μοιράζοντας το μεγαλύτερο μέρος αυτών στους μεγαλοεπιχειρηματίες τους. Τεράστια ποσά, τα οποία δεν πρόκειται να επιστραφούν ποτέ. Το πρόβλημα λοιπόν βρίσκεται εκεί και έχουμε παρατηρήσει και το φαινόμενο, σε ένα λεπτάκι τελειώνω, συγχωρέστε με, να έχουμε στην Ελλάδα μια πτωχευμένη επιχείρηση με έναν όμως πλούσιο επιχειρηματία. Αυτό συμβαίνει μόνο εκεί. Γιατί στην επαρχία δεν τολμάει κανένας να μαυρώσει το όνομά του. Έτσι λοιπόν οι καταθέσεις θα πρέπει να κατευθύνονται στους πολίτες και στους επιχειρηματίες του νομού Κοζάνης και σε αυτό θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε και τη στήριξη του επιμελητηρίου. Πέρα όμως τα κεφάλαια τα οποία έχουμε σε φυγή τα τελευταία χρόνια, έχουμε και σε φυγή ενός σημαντικότερου κεφαλαίου με αξία μεγαλύτερη από αυτή των χρημάτων. Αυτό είναι το ανθρώπινο δυναμικό. 250.000 νέοι άνθρωποι έχουν φύγει από τη χώρα αναζητώντας καλύτερη τύχη. Να προσθέσουμε σε αυτούς και όλους εκείνους οι οποίοι έφυγαν για σπουδές και έμεναν στο εξωτερικό. Όταν όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν έρχονται πάλι πίσω στη χώρα, έτσι δεν έρχεται η καινοτομία. Γινόμαστε μια χώρα γερόντων και μια χώρα τη οποία το επίπεδο συνεχώς δυστυχώς θα μειώνεται. Το φαινόμενο αυτό, όπως είπε και ο κ. Λαμπριανίδης, ονομάζεται brain drain. Μπορούμε πολύ εύκολα όμως να το γυρίσουμε σε brain circulation, κυκλοφορία ταλέντου, παρέχοντας στους Έλληνες τις ευκαιρίες, την εξωστρεφή αντίληψη και την εμπειρία που η εγχώρια αγορά μπορεί να παρέχει. Αν η ιδιωτική πρωτοβουλία ενθαρρυνθεί και στηριχθεί, το όφελος θα είναι μεγάλο για όλους. Σας ευχαριστώ.